2, 1, καλό δρόμο! Με 132 δρομείς να εκκινούν στον μεγάλο αγώνα των 21 χιλιόμετρων και 211 στον μικρό, των 11 χιλιόμετρων, πραγματοποιήθηκε το Ypsilantis Trail 2023. Ο δεύτερος αγώνας ορεινού δρόμου Ypsilantis Trail, στα εκπληκτικής ομορφιάς μονοπάτια του Τυλφούσιου Όρους, με αφετηρία και τερματισμό την κεντρική πλατεία της κοινότητας Ypsilantis, κατέγραψε ήδη ένα ρεκόρ, καθώς οι συμμετοχές ξεπέρασαν κατά πολύ τις περσινές του πρώτου αγώνα. Νικητής στο μεγάλο αγώνα ήταν ο Χρόνης Ηλιάδης με χρόνο 2 ώρες 5 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα, με δεύτερο τον Δημήτρη Κοτσολάρη και τρίτο τον Γιώργο Μανιώτη. Στις γυναίκες πρώτη ήταν η Λεμονιά Παναγιώτου με χρόνο 2:30:56, με δεύτερη την Κλεοπάτρα Φραγκοπούλου και τρίτη την Βάγια Τσιόλη. Στον μικρό αγώνα πρώτος ήταν ο Λάμπρος Ταράτσας σε 1 ώρα 4 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο, με δεύτερο τον Κώστα Ζίνδρο και τρίτο τον Ιωσήφ Χάν. Στις γυναίκες πρώτη ήταν η Αλίνα Νικολέτα Γκίνου σε 1 ώρα 23 λεπτά 26 δευτερόλεπτα, με δεύτερη την Ρίτσα Μπαρότα και τρίτη την Αθανασία Ζαγκανά. Διεξήχθηκε παιδικός αγώνας 1000 μέτρων για μαθητές και μαθήτριες. Πριν από την εκκίνηση του μεγάλου αγώνα, τηρήθηκε ενός λεπτού σιγή στην μνήμη του Τάσου Σταμούλη, μέλους της ομάδας που ονειρεύτηκε και πραγματοποίησε το Ypsilantis Trail και στον οποίο ήταν αφιερωμένη η φετινή διοργάνωση. Τον αγώνα διοργάνωσε ο Πολιτιστικός Σύλλογος Ypsilanti με συνδιοργανωτές τον Δήμο Αλιάρτου Θεσπιέων, την Περιφερειακή Ενότητα Βιωτίας, τον ΟΠΑΣΤΕ, την Τοπική Κοινότητα Ypsilanti, τον Σύλλογο Δρομέων Αλιαρτίστας, την Αθλητική Ένωση Κοπαϊδός, τον Αθλητικό Κολυμβητικό Όμιλο Λιβαδιάς και τελούσε υπό την αιγίδα της ΕΑΣ ΕΓΑΣ Ανατολικής Στερεάς Εύβοιας. Χρόνια, σας ευχαριστούμε για την παρουσία σου. Μας την πάρουμε λίγο. Πολύ ωραίος αγώνας. Σαν αυτόν που μάζεσαι στις πέντες από τον κοινό. Είπαμε πριν όποιος φέρει πέντε και κερδίζει ένα δώρο. Κερδίζει ένα εξαρτό. Δεν νομίζω να πούμε πέρα. Παρακαλώ για την επιτυχία σου. Πώς είδες τον αγώνα μας? Είναι ο δεύτερος αγώνας Ypsilantis Trail που γίνεται στην κοινότητά μας στον Ypsilanti. Ο ορεινός αγώνας γίνεται σε μια πολύ ωραία διαδρομή στο Τυλφούσιο Όρος, αγαπημένη διαδρομή πλέον για πολλούς δρομείς. Ταυτόχρονα όμως θυμίζει και ένα ιστορικό γεγονός, το γεγονός της μάχης της Πέτρας, και γι' αυτό έχει το όνομα, όπου ο Δημήτριος Ypsilantis ήταν επικεφαλής των ελληνικών στρατευμάτων που απελευθέρωσαν την Ανατολική Στερεά. Και σε ανάμεση λοιπόν και αυτού του ιστορικού γεγονότος γίνεται αυτός ο αγώνας. Έχουμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή. Έχουμε ανθρώπους εδώ που μας τιμούν με την παρουσία τους και αγαπάνε το βουνό και τον τόπο μας. Εμείς ως Δήμος στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια και κάθε τέτοια προσπάθεια. Είμαστε αρρωγοί δίπλα τους και χαιρόμαστε να βλέπουμε τόσο πολύ κόσμο να ασχολείται με τόσο υγιείς δραστηριότητες. Δεύτερος Ypsilantis Trail στον όμορφο και καταπράσινο Ypsilanti. Αθλητές από όλη την περιφέρεια, σχεδόν από όλη την Ελλάδα, έρχονται να απολαύσουν τη φύση, την ομορφιά του χωριού, τη φιλοξενία των κατοίκων. Και όπως το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, είναι μια ευκαιρία και καλούμε όλους τους ανθρώπους, ασχέτως αν μπορούν να τρέξουν ή όχι, να συμμετέχουν σε αγώνες της φύσης, να μπαίνουν στη φύση, γιατί η φύση έχει θεραπευτική ιδιότητα και μας κάνει καλύτερους ανθρώπους. Είναι ο δεύτερος αγώνας. Μετά από πολλή σκέψη των εθελοντών και τέτοια, διοργανώθηκε φέτος με πολλή οργάνωση από τα παιδιά. Σας καλωσορίζουμε στον ιστορικό και όμορφο χωριό μας, τον Ypsilanti. Πιστεύουμε να γίνει ένα καλός αγώνας χωρίς τραυματισμούς. Πολύ μεγάλη μέρα σήμερα για το ιστορικό χωριό του Ypsilanti. Διοργανώνουμε σήμερα για δεύτερη χρονιά το Ypsilantis Trail, τον ορεινό αγώνα που καθιερώνεται πλέον στο Δήμο Αλιάρτου Θεσπιών. Και αυτό που μας χαροποιεί ιδιαίτερα όλους εμάς, όλη την ομάδα που είμαστε στην Οργανωτική Επιτροπή του αγώνα, είναι η συμμετοχή, η πληθώρα των συμμετοχών, διότι γίνονται πάρα πολλοί αγώνες και σε όμορους νομούς, όπως και στην Αθήνα, και οι περισσότεροι δρομείς προτίμησαν να έρθουν στο γραφικό χωριό και ιστορικό χωριό του Ypsilanti για να συμμετάσχουν σε ένα αγώνα ο οποίος κινείται σε πανέμορφες διαδρομές. 400 αθλητές σε ένα χωριό σαν τον Ypsilanti συμμετέχουν σήμερα εδώ. Αν βάλουμε τους συνοδούς, αν βάλουμε και τα 100 παιδιά τα οποία θα συμμετάσχουν στον αγώνα των 1000 μέτρων, μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Χορηγός επικοινωνίας ήταν το Star Κεντρικής Ελλάδας.